Κάθε εβδομάδα ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέπτεται ένα εστιατόριο που αντιμετωπίζει προβλήματα και έχει ζητήσει τη βοήθειά του. Έχω χάσει την πίστη στον εαυτό μου. Δεν πιστεύω πια σε τίποτα. Αποστολή να δώσει νέα πνοή στην επιχείρηση με το δικό του ξεχωριστό τρόπο. Πάτιν, πλατεία είναι χιλιάδες κόσμος. Φωνάχτε τον, δουλεύετε παρέα μια φορά. Έχει μόνο 4 ημέρες για να τα καταφέρει. Σε παρακαλώ. Ποιος είναι όμως ο Έκτορας Μποτρίνης? Πρόκειται για έναν από τους καλύτερους και πιο δημιουργικούς σεφ της Ελλάδας. Τα εστιατόρια του στην Κέρκυρα και τη Θεσσαλονίκη αποτελούν πόλο έλξης για τους γκουρμέ όλης της χώρας. Και τα πιάτα του αναγάγουν τη γαστρονομία σε τέχνη. Από το 2003 βραβεύεται κάθε χρόνο από τον έγκριτο διαγωνισμό των Χρυσών Σκούφων. Ενώ έχει αποσπάσει 3 φορές τον τίτλο του καλύτερου σεφ. Γκάζι είναι μια περιοχή που αναπτύσσεται συνεχώς τα τελευταία χρόνια, με αποτέλεσμα να διαθέτει πλέον πολλά καφέ και εστιατόρια που προσελκύουν κόσμο κάθε ηλικίας. Παρόλο που το εστιατόριο που επισκέπτεται ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στην καρδιά μιας περιοχής που σφίζει από ζωή, ακόμη και το Σαββατόβραδο δεν καταφέρνει να κάνει ούτε 10 κουβέρ. Γι' αυτό η ιδιοκτήτρια ζήτησε τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Ο εφιάλτης σήμερα βρίσκεται στο Γκάζι. Εδώ πολλοί επιχειρηματίες θα ήθελαν να είχαν τις επιχειρήσεις τους. Γιατί η περιοχή σφίζει από ζωή. Κι όμως υπάρχει ένα εστιατόριο που ζήτησε τη βοήθειά μου. Η ιδιοκτήτρια του εστιατορίου βρίσκεται σε τραγική οικονομική κατάσταση και λόγω των προβλημάτων που αντιμετωπίζει έχει πάψει να πιστεύει πια στον εαυτό της. Έκτορα μου! Τι κάνεις? Εσύ πρέπει να είσαι Χρυσούλα. Καλά? Καλά. Μπράβο. Για πες μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι πολύ καλά. Δεν είσαι καλά? Εδώ είναι χαμός. Είσαι 100 μέτρα από το μετρό, από την πλατεία. Και νομίζω όλα τα μαγαζιά είναι γεμάτα. Για αυτούς γίνεται ο χαμός. Για αυτούς, ε. Για μένα εδώ υπάρχει μεγάλη κρίση. Δηλαδή, το Σάββατο τι κόσμο κάνεις? Το περασμένο Σάββατο, για παράδειγμα, 5 άτομα. Πριν τι έκανες, με τι ασχολία σου? Δούλεψα 12 χρόνια σε καφενείο, όπου εκεί φτιάχναμε και καφέδες, μαγειρεύαμε κιόλας. Εσύ δεν μαγειρεύεις, έχεις μάγειρα. Ναι. Το μενού ποιος το έφτιαξε? Το μενού μαζί με το μάγειρα. Παρόλο που δεν μαγειρεύεις, μαζί με το μάγειρα. Ναι, ξέρω. Πόσα άτομα απασχολείς? 3 άτομα. 3 άτομα λοιπόν. Και από το καφενείο που δούλευες, μπήκες και άνοιξες εστιατόριο. Ναι. Έκανα κάποιες οικονομίες και τα έριξα όλα εδώ. Άρα εγώ πρέπει να πάω έξω, πάρω έναν κατάλογο, θα μου στείλεις κάποιον να πάρει επαναγγελία. Έγινε. Ωραία. Θα μου δώσεις έναν κατάλογο. Ευχαριστώ. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι ενώ είμαστε στον Γκάζι και περνάει πάρα πολλοί κόσμος, δεν ξέρω γιατί όμως δεν προτιμάει εδώ εμάς. Μενού. Τιμές σχετικά χαμηλές θα έλεγα. Κλασικό μενού μεζοδοπολίου. Χοιρινό με τζίντζερ. Είναι το special πιάτο του εστιατορίου. Δεν θα μπορούσαν να είναι περισσότερα τα μεζεδάκια και να μην υπήρχαν όλα τα υπόλοιπα. Γεια σας. Γεια σας, κύριε Έκτορα. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Μία τυροκροκέτες. Μάλιστα. Μία μοτσαρέλα. Ένα ψαρονέφρι τζίντζερ, αυτό το special που έχετε, το χοιρινό. Χοιρινό. Και το μπιφτέκι κεραμικός. Μάλιστα. Νομίζω είμαστε καλά. Ο Αλέκος, ο σερβιτόρος του εστιατορίου, κατευθύνεται προς την κουζίνα με την παραγγελία. Τι παρέγγειλε? Πάμε. Η ώρα της αλήθειας πλησιάζει. Λίγο σύντομα και καλά, να μην γίνουμε ρόπες, ε. Ο Έκτορας Μποτρίνη είναι ο μοναδικός πελάτης του εστιατορίου αυτή την ώρα. Ο σεφ και η Χρυσούλα ετοιμάζουν την παραγγελία και ενώ λίγο αργότερα κάποια πιάτα είναι έτοιμα και περιμένουν στο πάσο, κανείς δεν τα σερβίρει. Ποια θα είναι άραγε η γνώμη του βραβευμένου μας σεφ για την επικοινωνία ανάμεσα στο προσωπικό? Το νερό κοντεύει να τελειώσει. Η παραγγελία ακόμα δεν έχει έρθει. Έχει περάσει ακριβώς μία ώρα και 10 λεπτά. Απαράδεκτο, έτσι, να σκεφτούμε ότι το εστιατόριο δεν έχει καν πελάτες. Ο Αλέκος φέρνει όλη την παραγγελία μαζί. Θα ζητήσει συγγνώμη για την καθυστέρηση. Δεν έχω μπιφτέκι. Να το συμπληρώσουμε. Τελείωσε. Ναι, τελείω. Να το συμπληρώσουμε. Όχι, να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας όρεξη. Δεν έχει μπιφτέκι. Δεν θα έπρεπε να το ξέρουμε πριν. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από το τζατζίκι. Έχει πάρα πολύ λάδι. Πάρα πολύ κακή γεύση. Θεωρώ ότι δεν γίνεται εδώ. Υπάρχουν πολλά πράγματα που είναι τιματζίδικα μες στο μαγαζί μας. Εγώ θέλω να κάνω πολλά πράγματα εδώ μέσα, αλλά δεν με αφήνουν λόγω οικονομικών δυσκολιών. Λοιπόν, η μοτσαρέλα είναι λάστιχο και το πέστο είναι απαράδεκτο. Και πάμε σε σπεσιαλιτέ του μαγαζιού. Χοιρινό με τζίντζερ και πουρέ. Ξεκινήσουμε από το πουρέ. Πρέπει να είναι ζεσταμένος μάλλον σε μικροκύματα. Έχει πράγματα μέσα που δεν καταλαβαίνω τι είναι.
Και κοιτάξτε αυτό το πράγμα μπαλσάμικο. Ο λόγος δεν μπορώ να καταλάβω. Συγγνώμη, να πάρω μερικά πιδάκια. Πάρτε αυτό, πάρτε αυτό. Πολύ δύσκολο να το φάει κανείς αυτό πια, το πιστέψτε με. Ορίστε κύριε, όπως τα πήγαμε, μας αφαίρα πίσω. Τι γίνεται τώρα, ποιος φταίει εδώ μέσα, μπορείτε να μου πείτε. Νομίζω ότι σίγουρα μία από τις αιτίες το μαγαζί αυτό δεν έχει κόσμο, είναι το φαγητό. Καθίστε τότε, θα πεινάσετε. Πώς θα αντιμετωπίσει ο σεφ του εστιατορίου την κριτική του Αλέκου για το φαγητό? Η Χρυσούλα, ένα καλό παιδί, αλλά από αυτή τη δουλειά δεν ξέρεις. Ο Έκτορας Μποτρίνη παίρνει τρία πιάτα και κατευθύνεται προς την κουζίνα για να γνωρίσει το σεφ και να κάνει την κριτική του για το φαγητό. Γεια σας. Γεια σου. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω? Αυτό δεν έχει καθόλου αλάτι. Το πέστο είναι χάλια. Δεν σερβίρεται έτσι λεπτοκομμένο. Πάμε αλλού. Το τζατζίκι τι σας στέει? Γιατί δεν το κάνετε μόνοι σας και το αγοράζετε? Αγοραστό δεν είναι? Ναι, αγοραστό. Και επίσης ο λόγος δεν κάθεσαι να κάνεις ένα κουβά τζατζίκι. Κάτι άλλο. Αυτό το μπαλσάμικο εδώ, αυτή η κόλλα. Ναι. Τι θέλετε, πού κολλάει αυτό το πράγμα? Όχι, αυτό το έχω πει από την αρχή. Κάτι άλλο. Κάπου δεν κολλάει και το έχω πει, μου λέει, ομορφαίνει το πιάτο. Ομορφαίνει το πιάτο. Ωραία, πάμε κι αυτό. Δοκίμασε. Δοκίμασε. Ακούω. Γελάς, γιατί γελάς? Τι έχει? Είναι από δε... Τι έχει? Τι έχει αυτό? Τι έχει αυτό το πιάτο? Υπερβολικό πορτοκάλι. Αυτό έχεις δίκιο. Έχει πάρα πολύ αλάτι. Δηλαδή το φαγητό είναι μέτριο. Σε λίγο, πώς θα αντιδράσει το προσωπικό στην κριτική του Έκτορα Μποτρίνη για το φαγητό? Πάρτα και πάρτα τότε, σε σένα καεί πάρα πολύ, δεν καεί σε μένα, κύριε. Ο βραβευμένος σεφ παρατηρεί από κοντά τον τρόπο που δουλεύει η κουζίνα. Σε παρακαλώ, ρε Αλέκο, βγες έξω. Σε παρακαλώ. Άσε με να δουλέψω όπως θέλω εγώ και όχι όπως θες εσύ. Θα δεχτεί η Χρυσούλα και το προσωπικό της συμβουλές του σεφ μας? Δεν το δέχομαι εγώ αυτό. Σα βλέπει, σα μάθει το ρόλο. Εγώ σα ευελέσω, δεν το δέχομαι. Εφιάλτη στην κουζίνα. Εφιάλτη στην κουζίνα στον Γκάζι. Ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέφθηκε για πρώτη φορά το εστιατόριο στον Γκάζι. Γνώρισε την ιδιοκτήτρια της επιχείρησης. Για μένα εδώ υπάρχει μεγάλη κρίση. Δηλαδή το Σάββατο τι κόσμο κάνεις? 5 άτομα. Ποια ήταν η άποψή του για το σέρβις? Παραγγελιακόμαι δεν έχει έρθει. Έχει περάσει ακριβώς 1 ώρα και 10 λεπτά. Οι πρώτες εντυπώσεις του σεφ μας για το φαγητό δεν ήταν θετικές. Πολύ δύσκολο να το φάει κανείς αυτό, πια το πιστέψτε με. Δηλαδή το φαγητό είναι μέτριο. Δεν μπορεί εδώ μέσα όμως να μπαίνει ο καθένας, έτσι. Ποιος μπαίνει? Μπορεί να μπαίνει ο καθένας. Ποιος πρέπει μπαίνει? Να είναι μόνο ένας υπεύθυνος εδώ σε αυτή την κουζίνα, όχι 15 άτομα. Υπεύθυνος ποιος είναι? Εγώ φυσικά. Πώς είναι? Τότε δεν μπορεί να μπαίνει εσύ ο καθένας. Πάρτα και πάρτα τότε, σε σένα καεί πάρα πολύ, δεν καεί σε μένα. Εμένα η δουλειά μου είναι να σερβίρω. Μου τα δίνει. Να σερβίρεις όπως το πες, να σερβίρεις, όχι να παίρνεις εδώ μέσα και να λες το ό,τι θες, έτσι. Ναι, αλλά όχι να λέμε τη γνώμη σου και να περνάει εδώ μέρα μόνο το δικό σου. Δεν γίνεται αυτό. Εγώ σερβιτόρος είμαι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σας μιλάω έτσι για που έχω μια πείρα. Είσαι της παλιάς σχολής, αλλά δεν βλέπεις τα καινούργια πράγματα που δημιουργούνται σε μια κουζίνα, έτσι. Θα σας αφήσουμε. Αφήστε με να δουλέψω όπως πρέπει. Αυτό. Δηλαδή, παιδιά, εγώ νομίζω η κατάσταση είναι πραγματικά τελείως μηδέν. Πραγματικά είναι μηδέν, έτσι. Ούτε ένα. Ούτε ένα. Από τη στιγμή που αγοράζεις τζατζίκι, κονσέρβα, κουτί, είναι ντροπή. Και η νοικοκυρά σπίτι το τζατζίκι το κάνει μόνη της. Γιαούρτι, το αγγούρι της και τελειώνει υπόθεση και το στέλνει. Δηλαδή, και έτσι να κάνεις και τίποτε να μην έβαζες, θα ήταν καλύτερο από αυτό το πράγμα. Αυτό μυρίζει κονσέρβα, συντηρητικούρα. Δηλαδή, θα έρθει ένας άλλος άνθρωπος εδώ να φάει και θα φάει τζατζίκι κονσέρβα, θα φάει πέστο κονσέρβα. Θα φάει μπαλσάμικο με πουρέ και μ***ες εδώ, αυτά που είναι απαράδεκτα, παιδιά. Δηλαδή σκεφτείτε το σοβαρά, αύριο βράδυ θα σας δω πώς δουλεύετε, να δούμε τι μπορούμε να αλλάξουμε. Η κατάσταση αυτή δεν μπορεί να συνεχίσει. Αν συνεχίσει έτσι πραγματικά, δεν έχει καμία ελπίδα να μπει ούτε ένα άτομο από αυτή την πόρτα. Δηλαδή πραγματικά είναι λυπηρό, έτσι. Και είναι απαράδεκτο. Και εσύ, σεφ, εκτίθεσαι καθημερινά. Ούτε ένα τζατζίκι δεν μπορεί να κάνει. Αγοράζετε πράγματα που αφήστε δεν υπάρχει λόγο. Να δουλέψω όπως πρέπει. Άστα να τον πληρώνει. Αφήστε με. Δηλαδή είναι απαράδεκτη κατάσταση, παιδιά. Θα το αφήσω. Τι να αφήσετε. Παιδιά, κοίταξε πώς είναι το μαγαζί. Τα αφήσατε πραγματικά, αλλά δεν θα αφήσετε εδώ και πολύ καιρό. Τώρα, τι γίνεται. Τέλος, πάμε για καινούργια αρχή. Πάμε, τέλος. Απαράδεκτο. Καταντήσαμε στην ελληνική ταβέρνα να παίρνουμε έτοιμο και το τζατζίκι. Πίσω ο χώρος που βλέπετε έχει 3 άτομα προσωπικό. Σας διαβεβαιώ, είναι και 3 διευθυντές. Στην κουζίνα θα έπρεπε να είναι ένας μόνο διευθυντής, ο σεφ. Γι' αυτό το αποτέλεσμα το βλέπετε από μόνοι σας. Δεν υπάρχει ψυχή. Δίπλα ο τόπος σφίζει, γεμάτο ζωή. Απαράδεκτο, λέω. Δεύτερη μέρα στον Γκάζι. Ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει στο εστιατόριο της Χρυσούλας από νωρίς. Η νεαρή γυναίκα βρίσκεται ήδη εκεί και ασχολείται με τους λογαριασμούς. Γεια σου. Γεια σου, Έκτορα. Τι κάνεις? Όχι πολύ καλά. Τι έχεις?
Είμαι προβληματισμένη από χθες. Γιατί? Σκεφτόμουν όλα αυτά. Και αισθάνομαι τρομερά άσχημα. Τον Απρίλιο η εισπραξή σου ήταν 717 ευρώ. Και έχεις πόσα άτομα προσωπικό? Έχουμε 3. Και πόσους πληρώνεις? Δηλαδή εσύ τι έκανες? Πήρες δάνειο, είχες λεφτά σου, δικά σου λεφτά? Είχα δικά μου λεφτά, αλλά πήρα και δύο δάνεια. Πήρες δύο δάνεια. Λοιπόν, πρώτο θα έλεγα. Κατά πρώτο σε βλέπω αγχωμένη. Είμαι πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και να σου πω. Μη στενοχωριέσαι. Μη στενοχωριέσαι. Εδώ θα το λύσουμε το θέμα. Εντάξει. Λύνονται. Έλα. Υπομονή και κουράγιο θέλει και δύναμη. Ο καλός ο καπετάνιος η φουρτούνα φαίνεται. Τι θα παρατάμε από τώρα? Τώρα δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Να πάμε καλά. Έτσι δεν είναι? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να καθίσουμε. Να βρούμε τη λύση. Να αρχίσει η μηχανή να παίρνει μπροστά. Ε? Και να πάρεις και εσύ μπροστά. Να κάνεις εσύ ό,τι νομίζεις. Όχι, μαζί, εγώ, μαζί. Να μου πεις τι θα. Θα δώσουμε λίγο χρώμα το χώρο. Τι λες? Αυτό είναι σίγουρο, ναι. Να σου πω γιατί. Να μπαίνεις μέσα και να φτιάχνεις διάθεσή σου. Και να βρούμε τρόπους να φέρουμε κόσμο. Το φαγητό θα το φτιάξουμε ένα τίμιο φαγητό με ζωδεβολίου. Εντάξει. Και εγώ πιστεύω ότι είσαι η τελευταία μου ελπίδα. Μετά έρχεται το λουκέτο. Γι' αυτό για να μην φτάσουμε στο λουκέτο, εγώ να πάω λίγο κουζίνα να δω τι γίνεται. Και θα τα πούμε μετά. Ο Έκτορας Μποτρίνη φαίνεται προβληματισμένος με όσα άκουσα. Γεια σας, κύριο Έκτορα. Τι κάνω, κύριε? Καθισμένη, η τράπουλα σας λείπει και είσαστε κομπλέ. Όχι. Καλά. Δεν έχει δουλίτσα και θα αρχίσουμε σιγά σιγά. Αρχίζουμε την προετοιμασία σιγά σιγά. Ωραία κουζίνα, καθαρή. Πώς να βρωμέψει, η δουλειά δεν έχει, δεν βρωμεύει, έτσι δεν είναι? Όχι, έτσι είμαστε. Ωραία, εγώ πάω μια βόλτα. Πάω μια βόλτα να δω τι γίνεται. Μάλιστα. Στα γύρω μαγαζιά θα πούμε, εσείς συνεχίστε με την προετοιμασία. Ο Έκτορας Μποτρίνη αποφασίζει να πάει μια βόλτα στην περιοχή για να μάθει αν ο κόσμος γνωρίζει το εστιατόριο. Έρχεσαι συχνά εδώ? Ναι. Το εστιατόριο μας, να το ξέρεις. Αμέ. Έχεις πάει? Γιατί? Δεν είναι. Λίγο πιο κάτω είναι. Όχι, δεν έχω πάει από εκεί. Δεν έχω πάει. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Ο σεφ μας δεν κάνει άλλο χρόνο αφού έχει σχηματίσει άποψη. Δεν κάναμε διακοπές. Διακοπές. Δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις? Τι δουλειά να κάνω? Ξέρω εγώ. Αυτό κάνω συνήθως. Ό,τι βλέπεις τώρα, αυτό κάνω συνήθως. Κάθε όλη μέρα, δηλαδή? Όλη μέρα, δεν υπάρχει δουλειά να κάνω. Τέλος πάντων, εγώ λέω. Περιμένουμε να αλλάξει τα πράγματα. Πάμε στην κουζίνα, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ο Έκτορας Μποτρίνη μαζί με το σεφ επιστρέφουν στην κουζίνα. Εκεί βρίσκεται και ο Αλέκος που τακτοποιεί μερικά ποτήρια. Εδώ, στον Γκάζι, έχει πολύ κόσμο. Και τις καθημερινές, και Παρασκευή, και Σάββατο. Αλλά ο κόσμος περνάει πάνω κάτω, εδώ. Γιατί κάτι συμβαίνει, γιατί δεν μπαίνει? Τι έγινε? Περιμένουμε. Περιμένουμε. Να δούμε. Τα έχουμε δει όλα. Ναι, μια παρέα έχουμε καταντήσει όλοι. Τι λες? Κάποιοι πελάτες έρχονται τελικά στο εστιατόριο και ο Αλέκος πηγαίνει να τους πάρει παραγγελία. Θα μείνουν ικανοποιημένοι από την εξυπηρέτηση του σερβιτόρου. Ο σεφ και η Χρυσούλα αρχίζουν την προετοιμασία, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη παρακολουθεί όλες τις κινήσεις του. Και η Χρυσούλα επιμένει ότι αυτά τα μαλλιτάρια δεν είναι μαύρα. Δεν είναι μαύρα. Ακόμη δύο πελάτες έρχονται στο εστιατόριο και ο Αλέκος πηγαίνει για την παραγγελία. Φούρνος καινούριος, Καινούριος. Σε 6 μήνες δεν έχει χρησιμοποιηθεί ούτε μια φορά. Έχει χρησιμοποιηθεί. Μπράβο. Ελάχιστες φορές, Τα μικροκύματα όμως φότσα, Φότσα. Ο Αλέκος δεν απαντάει στις ερωτήσεις των πελατών και τους παραπέμπει στο μενού. Στο μεταξύ, η πρώτη παρέα δεν έχει σερβιριστεί ακόμα. Τι είναι αυτό, ψαρονέφρι? Μια ψαρονέφρι, ένα κοτόπουλο σκάρας, μια κουρκέτα κοτόπουλο και μια πατάτες. Ο σεφ μας θα παρακολουθήσει τελικά την κουζίνα να δουλεύει. Και λίγο σύντομα, Λίγο σύντομα. Το σύντομα αυτό για να δούμε πώς θα πάρει. Έρχεστε λίγο. Ο Αλέκος αφήνει την κουβέντα γιατί έχει κάνει λάθος την παραγγελία. Σας είπαμε δύο σόδες, μια π***λα φέρετε. Λοιπόν, αυτή είναι η σαλάτα που έχει μέσα. Ρόκα, σπανάκι, μαρούλι, ραντίτσιο, ντοματίνα, παρμεζάνα, βαλσάμικο και βαλσάμικο. Καθαρά ελληνικό φαγητό. Κι όμως έχει πολύ απήχηση αυτή. Φαντάζομαι. Το βλέπω. Ουρά ο κόσμος έξω. Έξω η παρέα ακόμα περιμένει. Αυτό είναι κοτόπουλο. Σε κρύα ψησταριά, σαν τσιγαρόκαρτο. Με βλέπετε απέναντι. Μαρινάρισμα, τίποτα. Λάδι, αλάτι, πιπέρι, λίγη ρίγανη, λίγο λεμόνι. Έχει όλα δίπλα. Τα βάζετε λίγο πριν να πάρουμε στιγμιά το κρέας. Όχι. Έχω βάλει και αλάτι και πιπέρι. Ο σεφ μας δεν τους πιστεύει. Έλα σεφ μου, πώς θα πάμε? Όλα καλά? Σε παρακαλώ, ρε Αλέκο, βγες έξω. Σε παρακαλώ. Άσε με να δουλέψω όπως θέλω εγώ και όχι όπως θες εσύ. Έλα. Υπάρχουν νεύρα και εντάσεις μεταξύ μας και πάνω στη δουλειά, δυστυχώς.
Και κατά συνέπεια βγαίνουν και προς έξω στον κόσμο. Είναι τόση ώρα, έχουν κρυό στα φαγητά. Πού είσαι, γιατί... Να μιλάς, ξέρεις όμως. Γιατί με φωνάξατε? Να μιλάς, ξέρεις όμως. Έλα. Οι πελάτες παρακολουθούν τη λογομαχία. Ο ένας μπαίνει μέσα, τη λέει στον άλλον. Ο άλλος καθυστερεί. Χρυσούλα, στον κόσμο της. Η πρώτη παρέα εξακολουθεί να έχει μπροστά της μόνο τα ποτά. Αυτή η σαλάτα πότε θα φύγει? Την έχεις ετοιμάσει εδώ και 15 λεπτά. Τη βγάζεις από το ψυγείο, την έχεις μέσα στη ζέστη. Πόση ώρα? Τι περιμένετε δηλαδή? 10 λεπτά. Ποιος περιμένει να σου δώσει εντολή να τη στείλεις? Και το ζευγάρι όμως μόνο πει. Α, έχεις δείξει από τον μπαλσάμικο. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι το βάζεις και στον πρωινό καφέ σου. Όχι. Όχι, δεν βάζεις μπαλσάμικο στον πρωινό καφέ? Όχι, αλλά την τρώω αυτή τη σαλάτα, μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Αλέκο σερβίρει τελικά το ζευγάρι. Πάλι μπαλσάμικο, έχεις βάλει μέσα, βάζεις και από πάνω. Αφού έτσι είναι η συνταγή. Τι νόση είναι αυτή η συνταγή? Σε λίγο θα είναι μπαλσάμικο με σαλάτα. Θα τα πάρει κανείς από τα πιάτα? Για μόνη. Για να τα πηγαίνουμε όλα μαζί πάνω. Δεν πάνε όλα μαζί. Είναι πολύ ψημένο, χωρίς σαλάτι και... Είναι πολύ ψημένο. Και ρίγα και βεβαίω. Έλα σε παρακαλώ. Δώσε στο πελάτη και έχω το πελάτη. Είμαι σίγουρο ότι ανά πάσα στιγμή ο σεφ θα μας παρατήσει και θα φύγει. Όλα τα έχει ο Μανολιός και ο Φερετζές του λείπει. Ψήνουμε ένα ψαρονέφρι για 45 λεπτά σε σχάρα το οποίο έχει γίνει ξύλο. Και αυτό που μας πειράζει είναι να στήσουμε το ρύζι σε τσέρι. Θα αρέσει το φαγητό στους πελάτες. Εσύ πώς επιτρέπεις αυτά τα πράγματα? Ούτε λάδι, ούτε αλάτι, ούτε λεμόνι, τίποτα δηλαδή. Τι δίνετε στον κόσμο να φάει? Μα εκεί είναι, ορίστε. Τι εκεί, βάλτε το, αφού είναι εκεί, βάλτε τα πάνω. Το έχεις εκεί και το βλέπεις. Ρίχνει τα πάνω, βάλε λάδι, πιπέρι, λάδι, λεμόνι, έλα. Το φαγητό είναι ανάλαβο, τουλάχιστον για το γούστο των πελατών. Έχει τελειώσει. Σε παρακαλώ. Εντάξει, δεν έχει τελειώσει. Ελπίζω να κάποια στιγμή ο εφιάλτης θα τελειώσει. Θα καταδύσει αηδία η κατάσταση. Ο σεφ μας θέλει να μάθει τη γνώμη των πελατών για το φαγητό. Πώς περάσατε κοντά μας? Έλα, περάσαμε, δεν φάγαμε. Δεν φάγατε? Δεν βλέπω, τα έχετε να σε πιάτε, δεν φάγατε. Προσπαθήσαμε πάντως, κάναμε προσπάθειες. Τι δεν σας άρεσε? Δεν μας άρεσε τίποτα, άγευστα, άναστα. Δηλαδή, περνούσα ένα σκυλάκι και σκέφτηκα, λέω να ταΐσω το σκυλάκι. Δεν μένει παρά να ξανάρθετε και να σας κάνουμε το τραπέζι. Θα το σκεφτούμε. Θα το σκεφτούμε, μήπως όμως να πάμε απέναντι. Τι γίνεται όμως στην περιοχή? Κοιτάξτε τι γίνεται πίσω μας. Και εδώ δεν υπάρχει ψυχή. 5 κουβέρ. Και είμαστε πολύ τυχεροί, πιστέψτε με. Ο Έκτορας Μποτρίνη αποφασίζει να μιλήσει και με τους υπόλοιπους πελάτες. Καλησπέρα. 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 Πώς σας φάνηκε το φαγητό? Το ρύζι, το καταψυγμένο από το σούπερ μάρκετ καλύτερο είναι. Πρώτον αυτό. Και να μην ξεχάσω και κάτι που μου κάνει κακή εντύπωση, θα ήθελα τα κυρίως πιάτα να έρχονταν μαζί, όχι ξεχωριστά. Να φάω μαζί με την παρέα. Ποια είναι τα συμπεράσματα του σεφ μας? Ασυνεννοησία βλέπω στο φουλ, έτσι. Γιατί? Γκρίνια. Α, το γκρίνια, ναι. Αν συνεχίσετε έτσι, παιδιά, τα πράγματα δεν βλέπω καλά. Το θέμα είναι να καθίσουμε κάτω να δουλέψουμε. Αυτό λέω και εγώ. Τα φαγητά σας πρέπει να δοκιμάζετε. Φεύγουν όλα χωρίς αλάτι, φεύγουν παγωμένα. Φεύγουν σκληρά, πολύ ώρα ψημένα. Εσύ είσαι έξω, παίρνεις παραγγελίες, έρχεσαι μετά από μισή ώρα, τα οποία τα περιμένουν εδώ. Θέλει λίγη οργάνωση, κουβέντα είναι μεταξύ σας. Η μόνη κουβέντα που κάνετε είναι όταν μπαίνεις μέσα για να πλακωθείτε. Λοιπόν, τα λέμε αύριο. Με την Αλέκο δεν έχω κάποιο προσωπικό πρόβλημα. Επεμβαίνει πάντα στη δουλειά μου και με εκνευρίζει εμένα και ξεσπάω πάνω του συνέχεια. Η δεύτερη μέρα έφτασε στο τέλος της. Η κατάσταση έχει αρχίσει και ξεκαθαρίζει. Το φαγητό είναι πολύ μέτριο. Γενικά δεν υπάρχει οργάνωση. Δεν υπάρχει κανείς που να κάνει κουμάντο σε αυτό το μαγαζί και δεν ξέρω κατά πόσο η Χρυσούλα μπορεί να τα καταφέρει. Αύριο το εστιατόριο θα μείνει κλειστό, θα γίνουν πάρα πολλές αλλαγές. Έχω να πω πολλά με τη Χρυσούλα. Και ίσως είναι και τελευταία της ευκαιρία να κρατήσει το μαγαζί της ανοιχτό. Τι θα γίνει όμως αύριο που το εστιατόριο θα παραμείνει κλειστό? Τρίτη μέρα στον Γκάζι, ο Έκτορας Μποτρίνη φτάνει και πάλι στο εστιατόριο. Αυτό το εστιατόριο στον Γκάζι αντιμετωπίζει προβλήματα. Ο έμπειρος σεφ μας τις πρώτες ημέρες γνώρισε την ιδιοκτήτρια και το προσωπικό και δοκίμασε το φαγητό τους. Εστίασε στον τρόπο δουλειάς και στις ικανότητές τους. Πώς θα εξελιχθεί η σημερινή ημέρα που ο Έκτορας Μποτρίνη θα προτείνει τις αλλαγές που θεωρεί απαραίτητες για να σωθεί το εστιατόριο? Τι κάνεις? Καλημέρα. Καλά. Καλά. Είσαι έτοιμη? Έτοιμη. Ακόμα και που είμαστε κλειστά, συνεχίζεις και δουλεύεις, ε? Μου αρέσει αυτό που κάνεις, το έχω πει. Ωραία, θα τους φωνάξω όλους να μιλήσουμε. Πάμε μέσα. Πάμε. Ο βραβευμένος σεφ θέλει να τους μιλήσει για όσα είδε χθες το βράδυ. Μιλάστε, παιδιά, ήθελα να μας μιλήσει ο κύριος Έκτορας. Γεια σας. Εσείς μας δεν κάνετε και χώρια δεν μπορείτε. Εδώ μέσα μιλάμε. Όλη μέρα σε το σκύλο με το γάτο και όλο μαζί. Όχι, μιλάμε τώρα πώς θα γίνει. Να δούμε τι αλλαγές θα κάνουμε και τα λοιπά. Γιατί είναι μια κοπελίτσα
και πρέπει να τη βοηθήσουμε. Θέλει βοήθεια, ναι. Λοιπόν, αφού θέλετε να τη βοηθήσετε, νομίζω πρέπει να πούμε πέντε πράγματα. Να τα πούμε. Ποιος είναι ο υπεύθυνος του μαγαζιού, το αφεντικό ποιος είναι? Η κοπέλα. Εσύ. Εγώ είμαι. Λοιπόν, εσύ έχεις χάσει την μπάλα. Με πήρε κάτω βόλτα. Δεν σε πήρε κάτι βόλτα. Ό,τι λέω ο καθένας το κάνεις, έτσι το καταλαβαίνω. Αλλά στην κουζίνα είναι υπεύθυνος ο μάγειρας. Αυτός είναι υπεύθυνος έξω και εσύ το αφεντικό. Θες το βράδυ, φεύγανε τα πιάτα, τούβλο. Ξέρεις να πει τούβλο. Το κρέας ήταν σόλα. Έμενε 15-20 λεπτά στο πάσο. Είναι τόση ώρα, έχουν κρυώσει τα φαγητά. Πού είσαι? Πήγαινε έξω, δεν είχε αλάτι, δεν είχε πιπέρι. Ο κόσμος έβριζε. Συγγνώμη, ο κόσμος έβριζε. Τα βλέπεις τα μάτια σου μπροστά. Κύριε, δεν το δέχομαι εγώ αυτό. Τα βλέπεις τα μάτια σου μπροστά. Εγώ σας ευχαριστώ. Δεν το δέχομαι. Εκεί είναι όλα, κύριε Έκτορα. Δεν μπορώ να γυρνάω την πλάτη μου να κοιτάζω το μάγειρα τη βάση. Να πηγαίνεις έξω να φωνάζεις το σερβιτόρ να το πάρει. Τι δεν μπορείς να γυρνάς? Δεν το δέχομαι εγώ. Συγγνώμη, έχω κι εγώ μια πείρα. Και από κουζίνα. Και από σέρβες. Δεν το δέχομαι αυτό ότι καθόμουν. Παιδιά, δύο λεπτά σου. Μιλάμε. Συγγνώμη, εσύ είσαι ένα παιδάκι που μαγειρεύει πέντε μήνους. Εγώ έχω τα τριπλά σου, τα τριπλά. Λοιπόν, δύο λεπτάκια. Άκουσε με καλά. Είχατε πέντε άτομα. Πέντε άτομα. Και φάγανε μετά από μία μισή ώρα πράγματα που ήταν παγωμένα, ανάλατα και σκληρά. Και μετά λες γιατί δεν έρχεται κόσμος, γιατί αυτός που έρχεται δεν ξαναπατάει. Να πάρει μια θέση η κοπέλα και να τα πει στο σετ. Δηλαδή δεν είναι κατάσταση αυτή. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Να πω μέσα, να βάλω το αλάτι δηλαδή. Δεν κατάσταση. Συγγνώμη. Μόνο το αλάτι, είναι και τα πράγματα που παγώνουν εδώ μέσα. Δεν το δέχομαι εγώ. Δεν το δέχομαι εγώ, ένα παιδάκι σαν εσένα. Να σου δώσω αυτό το δίκτυο. Δεν το δέχομαι αυτό, ότι ήταν ένα τέταρτο. Τα φαγητά μας για πέντε άτομα. Να αφήσει να τα πάρει, σε φώναζε. Ένα κομμάτι κρέας έχει το χρόνο που θέλει να ψηθεί για να είναι ζουμερό, ωραίο. Όταν μείνει 15 λεπτά εδώ, στην έντυπη ψυχαριά, μείνει άλλα 10 λεπτά εδώ, το πράγμα δεν τρώγεται. Ορίστε. Δηλαδή οι πατάτες, ποιος τις κόβεις, εσύ τις κόβεις? Ναι. Ωραία. Κόβεις μία πατάτα που είναι ένα χιλιοστό και μία που είναι πέντε. Πώς θα ψηθεί ομοιόμορφα? Οι μισές ήταν έξω μες. Καμένες απ' έξω, μέσα ομές. Όταν είναι... Ναι, ας πούμε όμως κατευθείαν πράγματα. Είναι φρέσκια πατάτα, είναι πράγματα βασικά μαγειρικής. Αρχές. Δεν τρώγεται αυτό το πράγμα που σερβίρει. Και φταίνε οι χειροκροκέτες στα λίστα, δεν τους δοκιμάζεις. Δεν πήρες κάτι από το σούπερ μάρκετ, δοκίμασέ το γαμπάνω, δοκιμάστε τώρα παιδιά. Δηλαδή για το σπίτι σου το παίρνεις, το δοκιμάζεις και δεν το ξαναγοράζεις. Και το δίνεις στον κόσμο να το φάει. Τι είναι ο κόσμος, παιδιά, δύο λεπτά. Ο κόσμος δεν είναι μα... Δεν μπορεί να λες εσύ, ναι, τζατζίκι δικό μας και να σερβίρει τζατζίκι κονσέρβα, τυροκροκέτες κονσέρβα και μην πω τι άλλο. Πάτε την αλήθεια τους λέω, δεν τους έχω πει. Όχι, δεν το γράφεις όμως τον κατάλογο και γιατί να το γράψεις. Κάποιο άλλο να το φάει. Θα αλλάξουμε το μενού. Μαζί, θα βάλεις πράγματα δικά σου. Να δούμε τι ξέρεις να κάνεις αφού δεν σε αφήνουν. Ωραία. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο μενού για μεζοδοπολείο. Εσύ θα ασχοληθείς, θα αλλάξουμε το χώρο, θα κάνουμε τις αλλαγές, τον ντεκόρ, τα πάντα. Και εμείς θα πάμε για ψώνια. Εντάξει, ναι. Είσαι έτοιμη? Ναι. Έτοιμη για όλα? Έτσι, όλα. Παιδιά, εδώ που φτάσαμε, ο τρόπος είναι ένας. Μπροστά, αν πάμε πίσω, το κλείσαμε. Φύγαμε. Πάμε για αλλαγές. Άντε να δούμε τι θα γίνει. Να πάρουμε και ένα φράγκο. Πάμε. Αχ, γιατί? Ούρι. Ο Έκτορας Βοτρίνη αποφασίζει να πάει με τη Χρυσούλα για να αγοράσουν καινούργια πράγματα. Τέλεια. Αφήνεις εδώ. Κοίτα, καναπέδες. Πολύ καλό. Πολύ καλός. Ωραία. Ναι. Άρα παίρνουμε αυτό, ναι. Ναι. Θέλει να μετατρέψουν το εστιατόριο σε ένα πιο ζεστό και όμορφο χώρο. Δεν θέλω και κάτι πολύ κεντρικό, κάτι απλό. Άρα πάρουμε αυτά. Τι λες? Και? Και αυτά εδώ, τα τρία. Ωραία, ωραία. Και συνεχίζουμε. Δεν τελειώσαμε. Έχουμε κι άλλα. Ο σεφ μας καταλαβαίνει ότι η 32χρονη Χρυσούλα χρειάζεται μία ανανέωση που θα τη βοηθήσει να δει την κατάσταση με αισιοδοξία και θα μπορέσει να ξαναπιστέψει στον εαυτό της και στις ικανότητές της. Γι' αυτό και αποφασίζει να την αφήσει να διαλέξει η ίδια τα πράγματα που θέλει να βάλει στο εστιατόριό της. Όμορφα, ναι. Λέω να πάρω ένα. Εγώ λέω να μην πάρεις ένα, να πάρουμε δύο. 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 Ένα και ένα. Και ένα θα πάρω. Εδώ. Εδώ. Πίσω στο εστιατόριο, ο Σεφ και ο Αλέκος αποφασίζουν να συνεργαστούν για πρώτη φορά για να ετοιμάσουν το χώρο. Εσύ πιο πολύ μιλάς, αλλά δεν γνωρίζει. Θα αλλάξουν και χρώμα στο εστιατόριο. Τώρα τι ταιριάζει για εμένα όμως. Τι ταιριάζει, ε? Για να δούμε τι ταιριάζει. Να δούμε τι θα αλλάξουμε. Πάντως είμαστε σε καλό δρόμο, ε. Mm-hmm. Με έκανες πολύ χαρούμενη σήμερα. Και πού να δεις ακόμη. Τι έχουν να δουν τα μάτια σου, πάμε. Καλά, ε. Σε λίγο, πώς θα φανούν οι αλλαγές στη Χρυσούλα? Αυτά δεν με κάνουν χαρούμενη. Γιατί? Γιατί είναι άψυχα.
Θα καταφέρει να συνεργαστεί ο σεφ με το σερβιτόρο για να βοηθήσουν τη Χρυσούλα. Έχουμε κόσμο, άντε να δουλέψουμε λίγο. Με ποιο τρόπο θα διαφημίσει το εστιατόριο ο Έκτορας Μποτρίνας. Η μεγάλη βραδιά που το εστιατόριο ξανανοίγει αποδεικνύεται επεισοδιακή. Χρυσούλα, έχουμε χάσει την μπαλά. Τι μου φαίνεται. Την έχουμε χάσει. Εφιάλτης στην κουζίνα. Εφιάλτης στην κουζίνα στον Γκάζι. Η Χρυσούλα και το προσωπικό άκουσε την κριτική του βραβευμένου σεφ για το φαγητό. Το έχεις εκεί και το βλέπεις. Λίστα, βάρα, λάδι, πιπέρι, λάδι, λεμόνι, έλα. Οι εντυπώσεις του Έκτορα Μποτρίνη για τη λειτουργία της κουζίνας δεν ήταν θετικές. Ο κόσμος δεν είναι Ο σεφ μας διαπίστωσε τα προβλήματα στο σέρβις. Είναι τόση ώρα, έχουν κρυώσει τα φαγητά. Πού είσαι, να μιλάς, ξέρεις όμως. Η Χρυσούλα άνοιξε την καρδιά της στον Έκτορα Μποτρίνη. Πιστεύω ότι είσαι τελευταία μου ελπίδα. Στο εστιατόριο, ο σεφ και ο Αλέκος έχουν βγάλει έξω όλα τα τραπέζια και τις καρέκλες. Η σάλα πλέον είναι άδεια και τα πάντα είναι έτοιμα πριν την επιστροφή της Χρυσούλας από τα ψώνια. Αργήσαμε λίγο, σας στήσαμε, αλλά. Τι κάνετε, Τι άλλη έκπληξη. Τα παιδιά θα βάψουν το μαγαζί. Α, μάλιστα. Προχωράμε. Γρήγορα αλλάζουμε και θα είμαι μαζί σας εδώ, να βλέπω τι γίνεται. Πάμε. Υπάρχουν κι άλλες εκπλήξεις για τη Χρυσούλα. Ο Έκτορας Μποτρίνη έχει φέρει δύο τεχνίτες για να βάψουν τη σάλα. Λοιπόν. Θα σας εξηγήσω τα παιδιά τι αποφασίσαμε να κάνουμε. Θα βάψουμε αυτή τη μεριά του τοίχου. Θα βάψουμε ακριβώς την αντίστοιχη απέναντι. Θα βαφτεί και μπροστά εδώ πέρα όλο αυτό το κομμάτι. Εγώ αφήνω τα παιδιά να προχωρήσουν. Προχωρήστε. Πάω μέσα να κάνω ορισμένα πράγματα. Γυρίζω να δω τι γίνεται. Να δω πώς πάμε, έτσι. Πρέπει να πάμε με σφαίρα σήμερα. Σφαίρα. Ο βραβευμένος σεφ αφήνει τους τεχνίτες να ξεκινήσουν τις αλλαγές. Έχουν μόνο μία μέρα για να ετοιμάσουν το εστιατόριο. Και όλοι πρέπει να δουλέψουν γρήγορα και μεθοδικά για να μπορέσουν αύριο το βράδυ να ξαναλειτουργήσουν το χώρο. Ο Έκτορας Μποτρίνη βάζει τη στολή του για να αναλάβει δράση στην κουζίνα. Η Χρυσούλα κάθεται έξω και συνεχίζει να ασχολείται με τους λογαριασμούς που της προκαλούν μεγάλο άγχος και ανασφάλεια για το μέλλον. Το βάψιμο συνεχίζεται και ο Αλέκος βρίσκεται διαρκώς δίπλα στους τεχνίτες για να επιθεωρεί τις εργασίες. Αλλαγές έξω, αλλαγές και μέσα. Καλά. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε λίγη δουλειά. Θα κάνουμε κάτι πολύ εύκολο, γρήγορο νόστιμο. Πιπεριές γεμιστές με θηριά, κάπαρι και αρωματικά. Ωραία. Πάμε. Πιπεριές. Κέρατο. Ο σεφ μας επιβλέπει τις δουλειές που γίνονται στη σάλα. Μας τώρα, πώς πάμε. Όλα καλά, σεφ. Καλά, προχωράμε. Προχωράμε γρήγορα. Ευτυχώς. Να ανοίξουμε, τελειώνουμε. Ωραία δουλειά. Ο σεφ και ο Έκτορας Μποτρίνη ετοιμάζουν ένα καινούριο, απλό και νόστιμο πιάτο για το μενού. Ο βραβευμένος σεφ πιστεύει ότι το εστιατόριο της Χρυσούλας χρειάζεται αρκετούς μεζέδες για να προσελκύσει περισσότερους πελάτες. Τώρα θέλουμε ελαιόλαδο. Εντάξει, κρασί. Προσπαθούμε να βάλουμε τη γαλέτα μαζί με την κάπαρη, το σκόρδο και το μαϊντανό. Πολύ καλό φαίνεται. Να δούμε στη γεύση τι θα λέει. Για να δούμε στη γεύση τι θα λέει, ε. Ετοιμάσουμε γι' αυτό. Βέβαια λέει ότι είναι όμορφο. Μυρίζει και ωραία. Οπότε έχει τα δύο παράγοντα τα καλά. Και το τρίτο πιστεύω να είναι καλό. Το τρίτο είναι η αγάπη. Πάντα. Όσο οι εργασίες συνεχίζονται, η Χρυσούλα παραμένει αμέτωχη και σκεπτική. Οι πιπεριές είναι επιτέλους έτοιμες. Τέλειο μυρίζει, ε. Μας το βολάει. Ο Έκτορας Μποτρίνη με το σεφ βγάζουν μια μερίδα για να τη δοκιμάσουν. Πολύ ωραία. Άραγε, ποιος θα πει τη γνώμη του για το καινούργιο πιάτο. Παραδείγμα. Εδώ. Λοιπόν, Αλέκο, περίμενε. Εγώ θα σταΐσω. Χειμονομικά είσαι. Ποια θα είναι η άποψη του Αλέκου για το πιάτο που ετοίμασε ο σεφ μας. Να ακούσουμε. Και πικάντικο, για ούζο. Για τσίπουρο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Πήρες τίποτα από αυτά, να τα φτιάξεις. Εγώ τα φτιάξα. Μαζί με τον Έκτορα. Τότε εγώ πρέπει να πάω να αυτοκτονήσω. Από τα και αυτά. Από σήμερα το μεσημέρι και μετά, από τα βαψίματα, από τον κύριο Έκτορα που μπήκε μέσα και έδειχνε εδώ στο σεφ ότι θα αλλάξουμε το μενού, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Πιστεύω ότι κάτι θα αλλάξει αυτό το μαγαζί. Και εμένα η ψυχολογία μου έχει ανέβει. Ο Έκτορας Μποτρίνη δεν αρκείται σε ένα πιάτο. Θέλει να δείξει στο σεφ του εστιατορίου πολλές καινούργιες συνταγές για μεζέδες, ώστε το μενού να ανανεωθεί πλήρως. Στο εστιατόριο οι εργασίες συνεχίζονται με πυρετόδεις ρυθμούς. Η Χρυσούλα τους παρακολουθεί όλους να δουλεύουν ασταμάτητα, προκειμένου το εστιατόριό της να ανοίξει αύριο και να είναι εντυπωσιακό. Η ώρα περνάει και οι εργασίες βρίσκονται σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Ο σεφ μας επιβλέπει ευχαριστημένος στις αλλαγές που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Κοιτάζω εδώ το χώρο. Σου αρέσει ο χώρος λοιπόν. Μου αρέσει μέχρι τώρα το χρώμα. Σου αρέσει. Ναι, είναι πιο φωτεινό. Και πού να το δεις τελειωμένο. Με το φαγητό είμαστε πολύ καλά. Ναι, είδα και τον Αλέκο. Τον είδα χαμογελαστό και ενθουσιασμένο, θα έλεγα. Ο κόσμος πρέπει να είναι ενθουσιασμένος αύριο. Πάνω απ' όλα. Λοιπόν, εγώ φεύγω, θα πούμε αύριο. Εντάξει. Θα σε περιμένω.
Μάστορα μου, γεια σου. Γεια σου. Απόψε τελειώνεις, έτσι. Θα τελειώσουμε απόψε. Βάλτε το δυνατά σου, αύριο να είμαστε έτοιμοι. Θα είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλώς, βράδυ. Η τρίτη ημέρα φτάνει στο τέλος της. Ποια είναι όμως η άποψη του σεφ μας? Τρίτη μέρα έφτασε στο τέλος της. Σήμερα ήταν η μέρα αλλαγών. Αλλάξαμε πράγματα στην κουζίνα, αλλάξαμε το χώρο. Αύριο οι αλλαγές θα συνεχιστούν. Το εστιατόριο θα ανοίξει. Θα είναι μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα. Το καλό, ότι η ψυχολογία έχει αλλάξει. Ελπίζω για το καλύτερο. Τέταρτη ημέρα στο Γκάζι και ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει στο εστιατόριο της Χερσούλας, η οποία κάθεται σκεφτική στον εξωτερικό χώρο. Τι γίνεται, καλά. Φέρνει και καναπέδες. Έλα, κοντεύουμε. Τον φάγαμε το γάιδαρο που λένε. Η ουρά έμεινε. Τι έχεις? Ήρθαν, αλλά αυτά δεν με κάνουν χαρούμενη. Γιατί? Γιατί είναι άψυχα. Εντάξει, και τώρα τι σε έπιασε πάλι? Δεν ξέρω τι με έπιασε. Δεν με κάνει τίποτα χαρούμενη αυτή τη στιγμή από αυτά. Σήμερα εγώ νομίζω ότι τα πάω πολύ καλά. Είμαι καινούρια αρχή. Ίσως δεν μου ταιριάζει εμένα αυτό όλο. Ναι, αλλά τώρα που είσαι μέσα δεν πρέπει να παλέψεις για όλα αυτά. Έχω χάσει την πίστη στον εαυτό μου. Δεν πιστεύω πια σε τίποτα. Εγώ λέω ότι δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Δεν είμαι έτοιμη, δεν είμαι έτοιμη. Έλα τώρα, μην κάνεις έτσι. Εγώ νομίζω κάναμε πολύ καλή δουλειά. Ίσως μου ταιριάζει να κάνω κάτι άλλο. Τι άλλο, τι λες τώρα? Να πουλάω τυρόπιτες ίσως. Ωραία, να πουλάμε εδώ μέσα τυρόπιτες. Αυτό ίσως να μην ταιριάζει εμένα. Θες να κάνουμε τυρόπιτες? Πάμε. Η ψυχολογία της Χρυσούλας συνεχίζει να μην είναι καλή. Μέσα στο εστιατόριο οι εργασίες γίνονται με γρήγορους ρυθμούς. Φοβάμαι να σηκώσω το τηλέφωνο. Γιατί? Για να σε παίρνει ο ένας και ο άλλος, αυτό. Ωραία. Για να τους ξοφλήσεις και πρέπει να τους ξοφλήσεις. Ωραία. Για να τους ξοφλήσεις πρέπει να δουλέψεις και να έχεις κόσμο. Το χρέος είναι κόσμος που δεν έχει ούτε καν αυτό το μαγαζί. Και είναι στον δρόμο. Και που το έχω, θα χαθεί κάποια στιγμή. Ωραία. Για να μην χαθεί πρέπει να παλέψουμε, να κάνουμε πράγματα, να αρχίσει ωραίο φαγητό. Εσύ θα φύγεις σε 2-3 ώρες, δεν θα είσαι εδώ πια. Εντάξει, το μετά αυτό είναι που με τρομοκρατεί αυτό το μετά. Θα φτιάξουμε πράγματα όμως που θα μείνουν μετά. Δεν θα είναι από τα χέρια σου όμως εσύ. Θα είναι από τα δικά σου όμως. Έχεις να χάσει κάτι τώρα εδώ που είσαι? Εγώ δεν νομίζω. Δεν το περίμενα, θα είμαι χαρούμενη σήμερα, αλλά δεν ξέρω, σκέφτομαι πολύ. Εγώ νομίζω αρνητικά. Πρέπει να είσαι χαρούμενη. Σκέφτομαι αρνητικά, έχω αρνητικές σκέψεις μέσα μου. Αν μπορώ, πως δεν έχω κάνει δηλαδή καμία τρέλα ακόμα, μπορώ με τον εαυτό μου, την αντοχή μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις κάτι τέτοιο. Ευχαριστώ το Θεό μόνο που δεν έχω παιδιά. Και οικογένεια. Είσαι εσύ παιδί. Είσαι εσύ παιδί. Να υποφέρουν κι αυτοί μαζί μου. Είσαι εσύ παιδί, λέω. Με τις κακές σκέψεις, τζίντζερ και πεπερονσίνο. Θα το πίνεις και θα σου περνάει. Έλα. Ξέρεις τι, έχουμε τα ψυγεία γεμάτα πράγματα. Πρέπει να κάνουμε προετοιμασία, να φτιάξουμε πράγματα. Απόψε εγώ είμαι σίγουρος θα έχει πολύ κόσμο. Αν έχεις κανένα χάπι να μου δώσεις, με κάνει χαρούμενη. Δεν έχω χάπι, έχω τυροκαυτερή. Θέλεις? Τυροκαυτερή. Όχι. Το καλύτερο χάπι, λοιπόν. Έλα. Πάρε λίγο τα πάνω σου. Πάμε να δούμε το μαγαζί, έλα. Ο Έκτορας Μποτρίνη κάνει ό,τι μπορεί για να αλλάξει τη διάθεση της Χρυσούλας. Προχωράμε, έτσι. Ναι. Ο χώρος θα φτιάξει. Το φαΐ θα φτιάξει. Τον κόσμο θα το φτιάξουμε μόνοι μας. Και όλα θα πάνε καλά. Θα φτιάξει την ψυχολογία. Εγώ νομίζω είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Παιδιά, τελειώνουμε. Σύντομα. Έλα. Πάμε στην κουζίνα. Έχω και άλλα πράγματα να σου πω. Λοιπόν, για να ανέβει λίγο η ψυχολογία μας. Εντάξει. Τι κάνεις? Ο Αλέκος που είναι? Αλέκο. Παρακαλώ. Έλα, θα πάμε να βρούμε κόσμο, έτσι. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Εγώ θα κάνω προετοιμασία. Πώς θα τον βρούμε, κοίταξε. Έκπληξη. Πάρτιν, πλατεία είναι χιλιάδες κόσμος, φωνάχτε τον. Δουλεύετε παρέα μια φορά. Ωραία. Δεν πηγαίνω εγώ με τον Τουγκά. Δεν είμαι για τον Τουγκά. Ωραία. Εγώ πρέπει να σε ελευθερώσω κόσμο. Συνάμενο. Και εγώ για μάγειρα σήμερα, αλλά για να φέρουμε κόσμο, κάτι πρέπει να κάνουμε. Θα πας να φέρεις κόσμο, λοιπόν. Εμείς συνεχίζουμε προετοιμασία. Πάμε. Έλα. Φύγαμε. Ο Έκτορας Μποτρίνη επέλεξε ένα πρωτότυπο τρόπο για να διαφημίσει το εστιατόριο της Χρυσούλας. Αντίθετα με τον Αλέκο που αρνήθηκε να συμμετάσχει, ο σεφ ανέλαβε μόνος του να βγει στον δρόμο για να βοηθήσει την νεαρή ιδιοκτήτρια. Λίγο την προσοχή σας παρακαλώ. Σας περιμένω όλους σήμερα να δοκιμάσετε το καινούριο μας μενού και να δείτε το καινούριο μας χώρο. Εσείς θα έρθετε. Θα έχει άραγε επιτυχία αυτή η πρωτότυπη διαφήμιση? Εσείς? Σίγουρα. Θα σας περιμένω. Ωραία. Βγήκα έξω με την Τουντούκα, φώναζα, με έβλεπε ο κόσμος, αναρωτιόταν τι ήταν αυτός ο τρελός. Αλλά είχε πολύ χαβαλέ το όλο πράγμα αυτό. Ήταν πολύ όμορφο, πολύ ωραίο. Σας περιμένουμε σήμερα να δοκιμάσετε το καινούριο μας μενού και να δείτε το καινούριο μας χώρο. Το εστιατόριο που είναι αυτό?
Εδώ στη γωνία. Σάθω, βεβαίως. Τι θα φάμε, τι φαγητό έχει. Πολλά και διάφορα, ωραία πράγματα. Θα τα πούμε εκεί τότε και βέβαια... Σας περιμένουμε. Ωραία ρούχα φοράς. Να είστε καλά. Ο κόσμος φάνηκε να ανταποκρίνεται στο κάλεσμα του νεαρού σεφ. Θα είναι όμως αυτό αρκετό για να γεμίσει το εστιατόριο το βράδυ. Με ενέπνευσε πάρα πολύ ο Έκτορας να βγουν αυτά τα πράγματα από μέσα μου. Ο τρόπος του, η απλότητά του. Και μόνο δηλαδή που ήμουν κοντά του, αισθάνθηκα πολύ άνετα. Ο σεφ μας δεν σταματάει ούτε στιγμή την προετοιμασία για το βράδυ. Ετοιμάζει πολλούς καινούριους μεζέδες, έχοντας διαρκώς στο πλευρό του τη Χρυσούλα, η οποία φαίνεται να αισθάνεται καλύτερα και παρακολουθεί συνεχώς τις κινήσεις του σεφ μας. Ακόμα και ο Αλέκος έχει ρηχτεί στη δουλειά για να είναι έτοιμος ο χώρος στην ώρα του. Στη σάλα αλλά και στην κουζίνα δεν σταματάνε ούτε στιγμή να εργάζονται, καθώς οι αλλαγές είναι πολλές και ο χρόνος περιορισμένος. Ο Νικόλας επιστρέφει από την προσπάθειά του να διαφημίσει το εστιατόριο στη γύρω περιοχή. Ποια είναι άραγε τα συμπεράσματά του? Εγώ νομίζω ότι έκανα πολύ καλή δουλειά. Αν δεν έρθει κόσμος απόψε, εσύ φταίς. Δικιά μου η ευθύνη. Ωραία. Και ώρα να αλλάξει να κάνουμε καμία δουλειά γιατί είμαστε καθυστερημένοι. Ναι, ναι. Το βάψιμο έχει τελειώσει και ο Αλέκος βάζει μέσα στη σάλα τα τραπέζια και τις καρέκλες. Ο Έκτορας Μποτρίνη δείχνει στη Χρυσούλα και στο σεφ το καινούριο μενού που ετοίμασε για το εστιατόριο. Είναι κατάλογος μεσοδοπολίου. Πολλοί μεζέδες. Αυτό που χρειάζεσαι. Να έρθει το κόσμο να κάθεται με την παρέα του, με ζεδάκια και να πουλάς πολύ τσιγκούρο και ούζο. Αυτό ήθελα. Το μενού που έφτιαξε ο Έκτορας είναι ό,τι πρέπει για ένα μεζεδοπωλείο όπως είμαστε εμείς εδώ πέρα. Είναι πολύ κατανοητό, εύκολο και γρήγορο μενού. Λοιπόν, εσύ ξεκινάς το τζουκάκια, πάμε. Ο Αλέκος έχει την ευθύνη για τις εργασίες στη σάλα. Αλέκο! Ελπίζω να τελειώσουμε πριν έρθουν οι πελάτες, ε! Πιστεύω. Μου λες παλέκο μόνος. Έτσι πρέπει. Ένας και καλός. Το εστιατόριο άλλαξε. Έγινε μια αλλαγή. Κάτι έγινε μια αναγέννηση. Πρέπει να μην λέμε πολλά λόγια. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Αλλά χρειάζεται δουλειά. Λίγο να βοηθήσω λίγο τον Αλέκο. Να πας. Ευχαριστώ. Θα επιστρέψω όμως. Ας ελπίσουμε. Πώς θα επιστρέψει. Η Χρυσούλα αποφασίζει να βγει και αυτή έξω για να βοηθήσει τον Αλέκο να προλάβει να ετοιμάσει τα τραπέζια, καθώς το εστιατόριο σε λίγη ώρα πρέπει να ξανανοίξει. Το καινούριο μενού χρειάζεται να διαφημιστεί για να προσελκύσουν πελάτες. Πολλές γλάστρες με λουλούδια τοποθετούνται στον εξωτερικό χώρο για να τον ομορφύνουν. Το εστιατόριο είναι έτοιμο πλέον να υποδεχτεί τον κόσμο. Ο χώρος είναι ζεστός και φωτεινός, όπως πρότεινε ο σεφ μας. Νομίζω ότι είναι η ώρα μας, κοντεύουμε να ανοίξουμε. Σου έχω μια έκπληξη πρώτα. Οι εκπλήξεις του Έκτορα Μποτρίνη για την νεαρή ιδιοκτήτρια δεν σταματούν εδώ. Όλα αυτά για μένα. Για σένα όλα. Αναγία μου. Καλά δεν είναι. Είναι πολύ ωραία. Ο χώρος πώς φαίνεται. Έγινε πολύ όμορφος. Μπαλέψαμε καλά. Πολύ όμορφος. Πολλά είπαμε. Πάμε για δουλειά. Πάμε στην κουζίνα. Είναι η ώρα που το εστιατόριο ξανανοίγει. Σε λίγο η περιοχή θα γεμίσει με κόσμο. Άρα για σήμερα θα προτιμήσουν να φάνε στο εστιατόριο της Χρυσούλας. Οι πρώτοι πελάτες φτάνουν και παίρνουν στα χέρια τους το καινούριο μενού. Ο Αλέκος σπέβδει να πάρει τις παραγγελίες. Θα καταφέρει σήμερα η Χρυσούλα να κάνει αρκετά κουβέρ. Όσο ο Αλέκος δίνει στην κουζίνα την πρώτη παραγγελία, καινούργοι πελάτες μπαίνουν στο εστιατόριο της Χρυσούλας. Μια φέτα ψητή, μια ντοματοκεφτέδες και μια νησότικη. Στην κουζίνα όλοι εργάζονται γρήγορα και μεθοδικά, ενώ ο Αλέκος παίρνει διαρκώς παραγγελίες. Τελικά η διαφήμιση προσέλκυσε κόσμο που ήρθε να δοκιμάσει το καινούριο μενού. Τώρα είναι πολύ σημαντικό να μείνουν ικανοποιημένοι τόσο από τη σωστή και γρήγορη εξυπηρέτηση, όσο και από το καλό φαγητό. Σου στέλνω τις δύο μπριζόλες που θα θέλεις εσύ. Θα μου πεις εσύ πότε τις θες. Τις θέλεις. Τώρα σε λίγο. Είσαι αρχηγός. Ο Έκτορας Μποτρίνη έχει αναλάβει προσωπικά το συντονισμό της κουζίνας και τη σωστή επικοινωνία της με τη σάλα. Ενώ συνεχίζει να μπαίνει κόσμο στο εστιατόριο, ο Αλέκος πηγαίνει στα τραπέζια τις πρώτες παραγγελίες. Οι πελάτες δοκιμάζουν τα καινούργια πιάτα του εστιατορίου. Τα πράγματα όμως φαίνονται να δυσκολεύουν. Αλέκο, αυτό τι είναι εδώ? Σαρδέλα. Σαρδέλα. Χρυσούλα, Αλέκο, οργανωθείτε, έχουμε κόσμο. Άντε να δουλέψουμε λίγο. Πάμε. Ο Αλέκος συνεχίζει να σερβίρει τον κόσμο, ενώ στην κουζίνα οι ρυθμοί ανεβαίνουν. Σε ένα τραπέζι, οι πελάτες φαίνονται δυσαρεστημένοι από την αναμονή. Πριν πόση ώρα έδωσαν παραγγελία? Πήρατε παραγγελία? Πήραμε. Πού είναι? Να, αυτό δεν είναι. Τι είναι? Είναι αυτή που μου έδωσε κουμπάλα εδώ. Παιδιά, αυτή η παραγγελία ήρθε τώρα και είναι μισή ώρα και περιμένουν να φάνε. Yeah. Πάμε να τα προχωρήσουμε τώρα. Ο βραβευμένος σεφ προσπαθεί να βάλει σε τάξη την επικοινωνία της κουζίνας με τη σάλα. Αρκετά τραπέζια έχουν σερβιριστεί και οι πελάτες συνεχίζουν να δοκιμάζουν τα νέα πιάτα. Στο μεταξύ το εστιατόριο έχει γεμίσει κόσμο και ο Αλέκος δεν προλαβαίνει να παίρνει καινούργιες παραγγελίες. Στα 4 άτομα είναι αυτά. Στα κορίτσια ένα ψαρανέφι με πατάτες. Έλα, κορί, κοτόπουλο. Πάμε. Το πετσάκι μου. Έλα, πάμε.
Πάμε. Χρυσούλα, έχουμε χάσει την μπαλά. Τι μου φαίνεται. Την έχουμε χάσει ήδη. Την έχουμε χάσει, νομίζω. Γιατί την έχουμε χάσει. Κόσμο δεν θέλαμε, τώρα που έχουμε κόσμο, τι γίνεται. Το καλό promotion που έκανα, εγώ δεν φταίω σε τίποτα. Ωραία, πουλήστε λίγο αυτό το έλα. Απόψε το εστιατόριο της Χρυσούλας είναι το ίδιο γεμάτο με τα υπόλοιπα μαγαζιά της περιοχής. Κάποιοι πελάτες έχουν σερβιριστεί στην ώρα τους, κάποιοι άλλοι όμως έχουν μπροστά τους μόνο το ψωμί. Τα τραπέζια θέλουν νούμερα, γιατί δεν έχετε νούμερα στα τραπέζια. Δεν είχαμε τόσο νούμερα. Έχετε 20 τραπέζια έξω. Δεν θυμόσαστε πού πάει τι. Ξεκινήστε. Ένα, δύο, μέχρι το 20 ξέρετε να μετράτε, δεν ξέρετε. Πάμε. Αυτό που πάει. Δίνε νούμερα. Πού πάει, στο τραπέζι 13, όχι. Στην πρώτη γωνία αριστερά. Στα πέντε άτομα. Στην κυρία με τον κίτρινο πουλόβερ. Είναι τρεις κυρίες με κίτρινο πουλόβερ. Ο Έκτορας Μποτρίνι ανησυχεί για την εξέλιξη της βραδιάς με την καθυστέρηση που υπάρχει στο σέρβις. Γι' αυτό αποφασίζει να βγει ο ίδιος έξω από την κουζίνα και να μιλήσει στους πελάτες. Καλά είμαστε. Πίνετε, αλλά δεν τρώτε, βλέπω. Είμαστε καμιά ωρίτσα εδώ πέρα και δεν έχουμε ψωμάκι να βουτήξουμε στην ωραία σατσούλα. Ο σεφ μας απογοητεύεται από τα σχόλια των πελατών. Είναι φανερό ότι ο Αλέκος δεν πρόσφερε σήμερα το σέρβις που χρειαζόταν το εστιατόριο. Ο Αλέκος έχει χάσει την μπάλα. Μόνος του δεν μπορεί να καταφέρει τίποτε. Ο κόσμος, μία ώρα στο τραπέζι, δεν έχει πάρει ούτε ψωμί. Το ένα λάθος πάνω στο άλλο. Απανωτά λάθη. Πολύ σοβαρό για ένα εστιατόριο. Πόσο θα επηρεάσει η καθυστέρηση στο σέρβις την άποψη του κόσμου για το εστιατόριο? Το φαγητό ήταν πάρα πολύ καλό. Πολύ ιδιαίτερες γεύσεις. Πιστεύω ότι το μαγαζί είναι σε πάρα πολύ ωραίο σημείο. Αυτό που θεωρώ μείον είναι ότι περιμέναμε πάρα πολύ για να σερβιριστούμε. Έχει κακό σέρβις. Λοιπόν, έξω έγινε χαμός. Ναι. Δεν θα έλεγα. Ναι, ήρθε πολύ κόσμος. Απλά η κατάσταση ήταν λίγο περίεργη, έτσι. Χρειάζεται πιο πολύ. Νούμερα στα τραπέζια, λίγη οργάνωση παραπάνω, παιδιά. Ναι, γιατί έξω κάποια στιγμή χάσαμε την μπάλα. Δεν περιμέναμε για εμείς τόσο κόσμο και δεν είχαμε άρα, τόσο πολύ προσωπικό. Ο δρόμος είναι αυτός ένας τώρα, ε. Ναι, πιστεύουμε από εδώ και πέρα. Να πάμε καλά. Εντάξει. Να σου πω, εγώ πάω να αλλάξω. Σε περιμένω έξω. Εντάξει. Τόσος κόσμος δεν έχει ξαναέρθει στο μαγαζί. Αυτό ήταν λίγο πρωτόγνωρο για μας. Μας δυσκόλεψε λίγο στην αρχή, αλλά εντάξει, νομίζω ότι τα πήγαμε καλά. Η βραδιά φτάνει στο τέλος της. Κατάφερε άραγε να αλλάξει η ψυχολογία της Χρυσούλας. Ο σεφ μας έχει μια τελευταία έκπληξη για την κοπέλα. Τελειώσαμε για απόψε. Τελειώσαμε. Κόσμος ήρθε. Ήρθε. Εγώ σε αυτές τις λίγες μέρες ό,τι μπορούσα να κάνω για σένα το έκανα. Με τα λίγα που ξέρω, ε. Ναι, λίγα. Τα βλέπω. Αυτό είναι για σένα. Νομίζω ότι θα σε βοηθήσει. Αυτό είναι κάτι από μένα. Μπορώ να σου κάνω μια αγκαλιά. Ευχαριστώ για όλα. Θα τα ξανακούμε. Όλα τα παιδιά εδώ. Γεια σου. Χρυσούλα. Αυτές οι τέσσερις μέρες στο εστιατόριό σου κοντά σου ήταν αρκετές για να καταλάβω ότι απέναντί μου έχω έναν συναισθηματικό και γλυκό άνθρωπο. Από την πρώτη στιγμή που μου εκμυστηρεύτηκε στα προβλήματα που αντιμετωπίζεις, ένιωσα την ανάγκη να βοηθήσω με κάθε δυνατό τρόπο. Θα έλεγα ότι το πήρα προσωπικά. Πέρα λοιπόν από τις αλλαγές που έγιναν τις τελευταίες ημέρες στο εστιατόριο, ήθελα να μπορέσω να βγάλω από τους ώμους σου ένα βαρύ φορτίο. Κατάφερα λοιπόν να βρω 3.000 ευρώ για σένα, για το εστιατόριό σου. Για να μπορέσεις να πληρώσεις τα ενίκια που οφείλεις και να πάρεις δύναμη για το νέο ξεκίνημά σου. Τώρα που ήρθε η ώρα να φύγω, να προσέχεις τον εαυτό σου και αν στο μέλλον νιώσεις την ανάγκη να επικοινωνήσεις μαζί μου, μη διστάσεις να το κάνεις. Έκτορας. Τέταρτη μέρα έφτασε στο τέλος της. Εγώ προσωπικά έκανα ό,τι μπορούσα. Έγιναν αλλαγές στην κουζίνα, αλλαγές στο χώρο. Νομίζω τα πήγαμε αρκετά καλά. Εδώ γίνεται χαμός γύρω μας. Νομίζω ότι σε αυτό το χώρο δεν θα βρείτε το καλύτερο φαγητό του κόσμου, ούτε τον πιο όμορφο χώρο του κόσμου. Θα βρείτε ένα ταπεινό φαγητό, όπως είναι η ιδιοκτήτρια εξάλλου. Νομίζω ότι η Χρυσούλα αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία, όπως κάθε άνθρωπος. Εγώ έκανα ό,τι μπορούσα. Τη δεύτερη ευκαιρία να τη δώσετε εσείς. Τρεις εβδομάδες μετά. Η Χρυσούλα κράτησε στο εστιατόριο τις αλλαγές που έκανε ο Έκτορας Μποτρίνι. Ο χώρος διατηρείται ζεστός και καλέσθητος. Ο σεφ είναι πλέον ο μόνος υπεύθυνος για την κουζίνα. Ενώ ο Αλέκος ασχολείται αποκλειστικά με το σέρβις. Αν λέγαμε πέντε λέξεις μέσα στην κουζίνα, του λέγαμε για το καλό του μαγαζιού. Και τώρα ο καθένας έχει αναλάβει το πόσο.
Η 32χρονη ιδιοκτήτρια είδε την πελατεία του εστιατορίου να αυξάνεται αισθητά. Όντως ο Έκτορας ήταν η τελευταία μου ελπίδα, γιατί με βοήθησε τόσο με το μαγαζί εδώ, με τις συμβουλές του, όσο και προσωπικά. Δηλαδή ανέβηκε πάρα πολύ η ψυχολογία μου. Έκτορα, θέλω να σου πω ότι ήταν μεγάλη τιμή για μένα που σε γνώρισα και που αφιέρωσες χρόνο για μένα. Και θέλω να σου πω ότι σε περιμένω καμιά μέρα να έρθεις από εδώ, να φάμε ένα από τα πιάτα σου και να πιούμε ένα ποτήρι κρασί. Να είσαι καλά πάντα. Τέλος καλό, όλα καλά για τη Χρυσούλα. Το πιο βασικό, της ανέβηκε η ψυχολογία. Πράγμα που θα τη βοηθήσει να πάει μπροστά ακόμη καλύτερα, νομίζω. Την επόμενη εβδομάδα, ένα εστιατόριο στη Νέα Φιλαδέλφεια έχει ζητήσει τη βοήθεια του Έκτορα από Τρίνη. Σε περιμένω. Καλά. Πώς και πώς, Έκτορα. Η μητέρα του νεαρού ιδιοκτήτη, γνωρίζοντας την αδυναμία του γιού της να διαχειριστεί την επιχείρηση, καλεί τον Έκτορα από Τρίνη για να του σώσει από το λουκέντρο. Άλλο δάνεια. Του λέω πού θα πάει, Νεκτάρι. Του λέω κλείστο και φύγε. Ποια θα είναι η συμπεριφορά του προσωπικού. Θα ανταπεξέλθει στην πρόκληση ο βραβευμένος Μασέ. Εφιάλτη στην κουζίνα.